Να σας καλωσορίσω στη μυθική μας Πελοπόννησο και συγκεκριμένα στην Αρκαδία των Μύθων, τη μαγευτική μας Τροπολιτσιά. Θα ήθελα όμως στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου το σύνολο της σύνθεσης του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσής μας, οι οποίοι στέκονται πλέον της δεκαετίας δίπλα μου, προσφέροντας ανιδιοτελώς στο συνάδελφο και αφιερώνοντας για το σκοπό αυτό πολύτιμο χρόνο και τις γνώσεις τους. Σας ευχαριστώ θερμά μέσα από τη βάση της καρδιάς μου όλους σας και όλες. Στη σημερινή μερίδα, πέραν της τιμητικής παρουσίας όλων εσάς που παραβρίσκεστε μαζί μας, όπως και όσων μας παρακολουθούν ζωντανά από το κανάλι μας στο YouTube. Η σημερινή εκδήλωση στη μνήμη του Μάριου Μιχαήλ του Ρούτσιγα είναι σημαντική, όπως επίσης ότι ο Μάριος Μιχαήλ του Ρούτσικας άφησε ανεξίτηλο το αποτύπωμά του στην ιστορία της πολεμικής αεροπορίας και της πατρίδας. Επενετώ συνεπώς το γεγονός ότι αφιερώνεται η σημερινή εκδήλωση σε αυτόν, στη μνήμη του. Το θέμα της ημερίδας είδα ότι είναι οι ειρηνευτικές αποστολές και η ειρήνη. Είναι γεγονός ότι ζούμε σε έναν κόσμο που δεν έχει επέλθει ακόμα, παρά τα όσα πολλοί εξήγηλαν, το τέλος της ιστορίας. Είναι ένας κόσμος πολυπολικός πλέον, περίπλοκος και πολύπλοκος. Η κυβέρνηση και τα άλλα κόμματα ζητούν από το πλήρωμα του Ύδρα να μπει μπροστά στους πυράβλους των Χούθη για την προστασία της διεθνούς ναυσιπλοείας, με άλλα λόγια για τα συμφέροντα των εφοπλιστών. Αυτών δηλαδή στους οποίους, για παράδειγμα, οι κυβερνήσεις διαχρονικά παρέχουν φόρο απαλλαγές, αλλά και αφορολόγητο πετρέλαιο, που όμως δεν το χορηγούν στους αγρότες μας. Το ΚΚΕ είναι αντίθετο με κάθε πολεμική εμπλοκή των ενόπλων δυνάμεων εκτός συνόρων και καλούμε να επιστρέψει το Ύδρα όπως και όλοι οι στρατιωτικοί στη χώρα μας. Η λέξη ειρήνη, όπως και οι ειρηνευτικές αποστολές, είναι μια λέξη η οποία και αυτή έχει παραποιηθεί, είναι σαν τη δημοκρατία. Να θυμίσω ότι η Τουρκία τις επιχειρήσεις που έκανε το 1974 στην Κύπρο τις έχει ονομάσει ειρηνευτικές. Στην Κωνσταντινούπολη υπάρχει ένα στρατιωτικό μουσείο, έτυχε μια φορά, έχω πάει, στο οποίο έχει μια ολόκληρη πτέρυγα που έχει εκεί πέρα, ξιστορεί κατά κάποιο τρόπο το πώς έγιναν αυτές εντός εισαγωγικών ειρηνευτικές επιχειρήσεις και φυσικά σε ποια είναι το στομάχι εκεί πέρα μέσα με αυτά που βλέπεις, τα όσα έτσι αναπαριστούν και λένε και δείχνουν στους επισκέπτες και τα λάβαρα φυσικά που υπάρχουν. Οι ειρηνευτικές επιχειρήσεις είναι ένα από τα κύρια εργαλεία που έχουν στη διάθεσή τους τα Ηνωμένα Έθνη για να μπορούν να εκπληρώνουν το σκοπό τους ή τουλάχιστον να προσπαθούν να εκπληρώνουν το σκοπό τους. Δυστυχώς το θέμα ειρήνη είναι πολύ δύσκολο και υποκειμενικό ακόμα και γι' αυτό βλέπουμε να υπάρχουν τόσες αιστείες έντασης στην Ιφίλιο. Παρά τα αυτά, είναι γύρω στις 100.000 το στρατιωτικό προσωπικό το οποίο απασχολείται παγκοσμίως μέσα από το Τμήμα Ειρηνευτικών Επιχειρήσεων των Ηνωμένων Εθνών. Η Ελλάδα πάντα έβγαζε. Ο Μάριος δεν δίσταζε ποτέ, μου το είχε εκμυστηρευτεί άλλωστε, δεν θα δίσταζε ποτέ να θυσιάσει τη ζωή του για την πατρίδα. Εξάλλου, παιδιά σαν τον Μάριο είναι που χάρισαν τα σύνορα της πατρίδας μας και γενικότερα της Ευρώπης, τα οφείλουν σε παιδιά σαν τον Μάριο και όλους τους υπόλοιπους που προανέφερα. Η Ελλάδα πάντα θα συνεχίζει να βγάζει παιδιά σαν τον Μάριο. Διότι αυτά τα παιδιά είναι που τη θωρακίζουν από τις εξωτερικές επιβολές της Τουρκίας και διάφορων ίσως άλλων γειτόνων, αλλά τη θωρακίζουν και από τους εφιάλτες που ζουν ανάμεσά μας. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω στη σημερινή ημερίδα με θεματική τις ειρηνευτικές αποστολές και ειρήνη, νομικό πλαίσιο και εμπειρίες. Αντιπτέραρχος υπτάμενος Μάριος Μιχαήλ του Ρούτσικας. Πριν καλέσω τον πρώτο για σήμερα ομιλητή, θα ήθελα να σας τον παρουσιάσω.
Ο κύριος Ευάγγελος Κουτρουφίνης γεννήθηκε στις 5 Σεπτεμβρίου του 1974 στο Σικάγκο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Είναι υπαξιωματικός της πολεμικής αεροπορίας και υπηρετεί ως αρχισμηνίας με την ειδικότητα του εθελοντή τεχνίτη τηλεπικοινωνιών ηλεκτρονικών. Διαθέτει τα επαγγελματικά δικαιώματα του διερευνητή αεροπορικών ατυχημάτων, όπως και άδεια άσκησης επαγγέλματος ραδιοτεχνίτη. Η Ελλάδα, ως πλήρες μέλος του ΟΗΕ και του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλων διεθνών οργανισμών, συμμετείχε σε ειρηνευτικές επιχειρήσεις με ιδιαίτερη έμφαση σε αυτές που λαμβάνουν χώρα σε περιοχές άμεσου ενδιαφέροντος, όπως τα Βαλκάνια και η ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Η συμμετοχή της Ελλάδας μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 80 περιορίζονταν σε μικρό αριθμό παρατηρητών και μικρά στρατιωτικά τμήματα επίπεδου λόχου, εκτός από ελάχιστες εξαιρέσεις όπως ο πόλεμος της Κορέας. Η χώρα μας, στο πλαίσιο των δραστηριοτήτων και αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, συμμετείχε σε ειρηνευτικές αποστολές, διαθέτοντας στελέχη και από τους 3 κλάδους των ενόπλων δυνάμεων. Για να τιμήσουμε πάνω απ' όλα έτσι τη μνήμη του Μάριου Μιχαήλ Τουρούτζικα, ενός ανθρώπου ο οποίος εν τέλει θυσιάστηκε για εμάς, και να προσπαθήσουμε έτσι λίγο με κάποιο διανοητικό κόπο να τιμήσουμε τη μνήμη του. Όταν μιλάμε για το νομικό πλαίσιο των ειρηνευτικών αποστολών, δυστυχώς οι νομικές διατάξεις στις οποίες μπορούμε να προσφύγουμε δεν είναι πάρα πολλές. Ως γνωστόν, έτσι, αναφέρθηκε ήδη έτσι, και ακόμα και στο κομμάτι των χαιρετισμών, ας πούμε, και στις τοποθετήσεις των εκπροσώπων των πολιτικών κομμάτων, ότι ουσιαστικά το διεθνές δίκαιο έχει ένα πρόβλημα θετικοποίησης. Δεν έχει έτσι πολλές διατάξεις οι οποίες να ρυθμίζουν εξαντλητικά ειδικά τα θέματα του πολέμου.